Λοιπόν, μου ανέφερε το θέμα του γηπέδου, ότι ο κύριος Αθανασίου, υπουργός, ότι θα αναγκαζόταν να παίξουν στην Αθήνα αν τυχόν πράγματι δεν πληρούσε τις προϋποθέσεις το γήπεδο αυτό, το οποίο μια ομάδα που κατάφερε και κέρδισε την άνοδο, ομάδα η οποία είναι 100 μέτρα από τη γείτονο χώρα. Λοιπόν, να μην παίξει στην έδρα και να παίξει στην Αθήνα ήταν άδικο. Λοιπόν, το ανέφερε και στον Πρωθυπουργό, το ρώτησα, μου έδωσε εντολή, γιατί δεν είναι δικό μας το γήπεδο, είναι του Δήμου, ότι να πάμε και να κάνουμε οτιδήποτε χρειάζεται ώστε να μπορέσει η Καλονία να παίξει στην έδρα της και ο κόσμος που βοήθησε όλο αυτό το διάστημα, όλο το χρόνο, να είναι στις Κερκίδες και όχι να είναι 10 φίλοι ή 100 ή 500 που θα είναι στην Αθήνα. Λοιπόν, εγώ το είδα σε καλύτερη κατάσταση από ό,τι μου περιέγραψαν. Το χόρτο είναι καλό, θα τα αλλάξουμε, το αποστραγγιστικό είναι εντάξει. Λοιπόν, στα κτίρια αυτά τα οποία είναι του Υπουργείου Παιδείας θα λειτουργήσουν σαν αποδυτήρια. Τα τετραγωνικά είναι υπεραρκετά, δηλαδή για κάθε ομάδα θα είναι 50 τετραγωνικά, για την press θα είναι 70 τετραγωνικά, στα 50 τετραγωνικά θα είναι και το ιατρείο και το αντιτόπινγκ για να πάρθει όταν θα έρχονται εδώ πέρα από το ΕΣΚΑΝ, και 40 τετραγωνικά είναι τα αποδυτήρια των διαιτητών, άρα υπερκαλύπτονται και είναι πάρα πολύ όμορφα. Λοιπόν, μας μένει να κάνουμε σκέπαστρο, ό,τι λένε οι προδιαγραφές της UEFA, να κάνουμε στο 1/3 το σκέπαστρο στις Κερκίδες, και το μόνο μέρος το οποίο μπορούμε να βάλουμε και άλλες κερκίδες είναι στη γωνία, και θα βάλουμε κερκίδες λιώμενες, ώστε γύρω στα 400 άτομα, οπότε είναι 2.850 να πάει στα 3.250, γιατί από την άλλη μεριά απαγορεύεται λόγω όρων κτλ. Κύριε Υπουργέ, το διάγραμμα είναι βατό? Κοιτάξτε να δείτε, εγώ όταν βάζω κάτι στο μυαλό μου αρχίζω από χθες. Λοιπόν, άρα αυτό το οποίο εμείς θα το αλλάξουμε αυτό κατευθείαν το κορτάρι. Θα πρέπει να αδειάσουν εκεί τους χώρους οι οποίοι είναι κατηλημμένοι αυτή τη στιγμή, ώστε η μηχανικός, η αρχιτεκτόνισσα να βοηθήσει να κάνουμε τη διαμόρφωση όπως χρειάζεται ακριβώς όλο το κτίριο εκείνο, το οποίο είναι υπεραρκετό, ώστε να έχουμε τα αποετήρια των δύο ομάδων, των διαιτητών, το ιατρικό μέρος και Μετά την προσωπική σας εμπειρία, τι λέει? Ναι, είναι πολύ εύκολο, είναι πάρα πολύ εύκολο για να γίνει. Η κερκίδα αυτή θα την ετοιμάσουμε εμείς, θα την κάνουμε κατευθείαν και θα έρθει και θα μπει. Αυτό το οποίο πιστεύω ότι θέλει πιο πολύ χρόνο είναι το σκέπαστρο, και πρέπει να το αρχίσουμε από αύριο. Το σκέπαστρο. Ναι, μα γι' αυτό λέω είναι το πιο δύσκολο, είναι αυτό. Και γι' αυτό το λόγο θέλει να έρθουν οι μηχανικοί και όλα τα άλλα θα γίνουν σε σύντομο χρονικό διάστημα. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Αυτή είναι η εντολή, σας ξαναλέω, του Πρωθυπουργού, ο οποίος θέλει αυτό το μέρος το οποίο απέχει από τη γείτονο χώρα 100 μέτρα να δείξει τον ελληνισμό, να υπάρχει στην ανώτερη κατηγορία ποδοσφαίρου, δηλαδή στη Super League, και οι κάτοικοι εδώ να είναι υπερήφανοι που έχουν την ομάδα τους στην ανώτερη κατηγορία. Ένα μέρος το οποίο δεν έχει ξαναγίνει. Ναι, δεν έχει ξαναγίνει, είναι πρωτοφανές. Γι' αυτό το λόγο θα κάνουμε οτιδήποτε, αυτή είναι η εντολή. Μίλησε και ο Υπουργός, μίλησα και εγώ με τον Πρωθυπουργό. Η εντολή είναι να κάνουμε οτιδήποτε, να μην έχουν πρόβλημα οι κάτοικοι εδώ και η ομάδα. Για άλλη μια φορά σας ευχαριστούμε. Όχι, τι να ευχαριστείτε, είναι εντάξει. Κύριε Υπουργέ, θέσατε τώρα μια άλλη παράμετρο, ότι παίζει τόσο σημαντικό ρόλο, φαντάζομαι ότι παίζει, αλλά τόσο σημαντικό στο ίδιο ο Πρωθυπουργός να πει, να ενδιαφερθεί για τους... Ακούστε τώρα, δηλαδή, κακώς τώρα, ο αθλητισμός, ακούστε να δείτε, ο αθλητισμός πετυχαίνει πράγματα τα οποία δεν μπορούν να καταλάβουν αυτοί που δεν ασχολούνται με τον αθλητισμό. Σήμερα το πρωί, στο Υπουργείο που πήγαμε, γιατί μετά πετάξαμε, ήρθε εκπρόσωπος από την Λιβύη. Λοιπόν, και με παρακάλεσε να μπορέσω
να στείλω τι ομάδες μπορώ να στείλω κάτω στη Λιβύη, γιατί μου λέει ό,τι και να κάνουν, όπου και να πάνε για να γίνουν όχι, να γίνουν να έρθουν άνθρωποι εδώ πέρα και να μπορέσουν να επενδύσουν. Επενδύσεις να γίνουν. Εσύ, λέει, όταν θα φέρεις τις ομάδες, είναι η μεγαλύτερη διαφήμιση ώστε να έρθουν χωρίς να τους λες. Λοιπόν, αυτό είτε το καταλαβαίνει κάποιος είτε δεν το καταλαβαίνει. Εγώ, επειδή όλη τη ζωή μου με τον αθλητισμό, το καταλαβαίνω και ξέρω τη δύναμη του αθλητισμού. Λοιπόν, ο αθλητισμός δίνει τις μικρές χαρές και λύπες. Οι μεγάλες οι χαρές είναι μέχρι 10 το πολύ. Μετρήστε τες από την ώρα που γεννιέσαι, που παντρεύεσαι, που τελειώνει το παιδί σου το σχολείο, μπαίνεις στο πανεπιστήμιο, βγαίνεις σε δουλειά, κάνεις εγγόνια, είναι 10 το πολύ. Λοιπόν, για να μην έχουμε τη μονοτονία, γι' αυτό πηγαίνουμε, εκτονωνόμαστε στο γήπεδο, πρέπει να είναι πιο ήπια να εκτονωνόμαστε. Λοιπόν, ώστε και άμα κερδίζει ομάδα είμαστε και χαρούμενοι. Λοιπόν, συνεργασία με το Δήμο όμως, έτσι, για να γίνουν όλα αυτά. Ποιο, ακούστε να δείτε, γι' αυτό και ο Υπουργός πήγε του είπε και εγώ του είπα ότι εμείς δεν μπορούμε να επεμβαίνουμε στους Δήμους, γιατί αύριο θα έρθουν όλοι οι Δήμοι για να μας λένε. Εδώ όμως έτσι είναι. Λοιπόν, έχουμε τα δικά μας στάδια, είναι 25 στάδια. Αλλά πάντα υπάρχει κανόνας και υπάρχει εξαίρεση. Η εξαίρεση επιβεβαιώνει τον κανόνα. Εδώ λοιπόν είναι για πρώτη φορά στην ιστορία αυτή η περιοχή θα εκπροσωπηθεί στην ανώτατη κατηγορία. Άρα λοιπόν έχουμε υποχρέωση να μην στερήσουμε από τον κόσμο εδώ, ο οποίος είναι στην ακριτική περιοχή, λοιπόν, να του στερήσουμε αυτά τα οποία τα δικαιούται κάποιος άλλος και τα έχει. Πρέπει να τα έχουν και εδώ. Και αυτό θα κάνουμε. Ωραία. Νομίζω ότι ο Υπουργός τα κάλυψε όλα. Εγώ θέλω να τον ευχαριστήσω και γιατί έχει προσφέρει ο Ιωαννίδης στον ελληνικό αθλητισμό όλα αυτά τα χρόνια και για την προσωπικότητα και ευθύτητά του που δεν χρειάζεται να τα λέμε συνέχεια, αλλά να ευχαριστήσω και τον Πρωθυπουργό που αμέσως μετά τον αγώνα, μιλώντας με τον πρόεδρο του Σωματείου, τον κύριο Μιχαλάκη, που το αξίζουν πολλά συγχαρητήρια, γιατί χάρη σε αυτόν η ομάδα είναι εδώ που είναι, και τους αθλητές βεβαίως, αλλά κυρίως και τον λεσβιακό λαό, ο οποίος συμπαραστάθηκε όλο αυτό τον καιρό. Ο Πρωθυπουργός λοιπόν είπε ότι θα γίνει το καλύτερο δυνατό, αυτή είναι η εντολή που έδωσε στον Υπουργό και θα γίνει το καλύτερο. Εγώ ένα θέλω να σας πω, να τους ευχαριστήσω ακόμα μία φορά και να πω ότι όλα θα γίνουν γρήγορα και με διαφάνεια. Και το τονίζω ιδιαίτερα, δεν θα πάει ένα ευρώ χαμένο και όλα θα επενδυθούν για το γήπεδο. Και πάλι Υπουργέ μας ευχαριστώ. Να δείτε, εγώ δεν θέλω να μιλάω έτσι, αλλά έχω υποχρέωση να το πω. Ο Υπουργός έχει μεγάλο ηθικό ανάστημα και γι' αυτό το λόγο, αυτό είναι το βασικότερο που λέω, και γι' αυτό το λόγο ακούγεται όταν θέλει κάτι, να το ξέρετε, και ό,τι λειτουργεί το λειτουργεί με την ψυχή του. Να είστε καλά. Έχουμε εδώ και τη συνάδελφό μας. Ο Περιφερειάρχης βοήθησε από την πρώτη στιγμή, με έπαιρνε τηλέφωνο, και ο Δήμαρχος και όλοι οι παράγοντες, δεν μπορώ να πω, και ο πρόεδρος της ΕΠΣ, όλοι έδειξαν ενδιαφέρον για το γήπεδο. Η κυρία Καλογύρου εδώ συνέχεια είναι μισή με τη Λινιά, όπως ξέρετε, και μισή από τη Λίμνο, πάλι και αυτή ασχολείται. Συνεπώς βλέπετε ότι υπάρχει σύσσωμος ο λεσβιακός λαός για να γίνει ένα έργο για τον λεσβιακό αθλητισμό. Και πάλι να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον κύριο Μιχαλάκη για ό,τι προσέφερε ο άνθρωπος, ανιδιοτελώς, ξοδεύεται και μας έκανε περήφανος. Να είστε καλά όλοι. Ο λεσβιακός λαός με την παρέμβαση του ίδιου του Πρωθυπουργού αλλά και των Υπουργών θα αποκτήσει αυτό που δικαιούται. Αυτό που δικαιούται και που το κέρδισε με το σπαθί του, έχοντας περάσει πρώτα απ' όλα στην ανώτερη κατηγορία. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όλους και πολλά και θερμά συγχαρητήρια σε αυτά τα παιδιά που πρώτα απ' όλα με την ψυχή αγωνίστηκαν, αλλά και σε όλους αυτούς τους παράγοντες που τους στήριξαν, γιατί όλοι ξέρουμε ότι η ψυχή θέλει και στήριξη. Ως Γενικός Γραμματέας Αποκεντρωμένης Διοίκησης Αιγαίου είχα τον άχαρο ρόλο να εντοπίσω από πολύ νωρίς τα προβλήματα που υπήρχαν. Είναι πολύ μεγάλη χαρά μου που σήμερα πια μπαίνει και το τελευταίο ναι για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε και να αποκτήσουμε το γήπεδο που χρειαζόμαστε. Να είμαστε καλά και πάντα επιτυχίες να έχουμε στη Λέσβο. Λοιπόν, μία είναι κουβέντα και όλες οι άλλες είναι, δεν ξέρω γιατί μαζεύτηκε τόσος κόσμος. 17 Αυγούστου πρέπει η ομάδα να παίξει εδώ. Τελειώσαμε. Θα γίνουν τα πάντα για να παίξει η ομάδα εδώ 17 το μήνα. Τι να τα κάνουν τα παραπάνω. Όλοι εδώ πέρα ήρθαμε που καθένα στα δικά του. 17 το μήνα. Μπορεί να είναι έτοιμα όλα και πιστεύω ότι μπορεί να είναι. Γεια σας. Κύριε Δημαρχέ, η επίσκεψη εδώ των δύο υπουργών για το στάδιο της Μετυλής που ανήκει στο Δήμο
υπήρξαν διαβεβαιώσεις ότι θα προχωρήσουν άμεσα όλα και θα είναι έτοιμο το γήπεδο. Είναι αγωνιστική. Δεν ήρθαν τυχαία οι δηλώσεις αυτές. Εργάστηκε ο Δήμαρχος, ο κύριος Αστηρακάκης, ο Γιάννης Σοβατός, ο Αντιδήμαρχος Οικονομικών, με μεταβάσεις μας στην Αθήνα, με προσεγγίσεις επανειλημμένες προς τα νομικά, διοικητικά, τεχνικά ζητήματα. Στο γραφείο του κυρίου Υπουργού μία, σας λέγω, μέρα φάγαμε επί 5 ώρες συνεχώς, επί παρουσία και με συμμετοχή και της Γενικής Διευθύντριας των Τεχνικών Υπηρεσιών. Είμαστε λοιπόν στην ευχάριστη θέση να πούμε ότι χάρη στην κυβέρνηση, χάρη στον κύριο Αναπληρωτή Υπουργό Εσωτερικών, χάρη στον κύριο Πρωθυπουργό, τον οποίο και ευχαριστώ και τους δύο, γιατί είναι φίλος μου ο κύριος Σαμαράς από τον καιρό που ήταν στην αντιπολίτευση, εξουσιοδότησε εν λευκό και τον σήμερον ελθόντα υφυπουργό αρμόδιο σε ζητήματα αθλητισμού, τον κύριο Ιωαννίδη, ο οποίος είναι γεννημένος για αυτή τη δουλειά και μέσα στα γήπεδα, για να διαβεβαίωσουν ότι πρώτον το οικονομικό δεν υπάρχει. Όσα χρήματα και αν απαιτηθούν θα δοθούν. Γιατί εμείς στην αγωνία μας λέγαμε να δώσουμε και 300 χιλιάρικα εμείς, αν 1 εκατομμύριο ήταν γκρόσο μόντο χονδρικά ο προϋπολογισμός ο πρώτος των απαιτουμένων εργασιών σε αποτίμηση ευρώ. Σήμερα δεν χρειάζεται να δώσουμε τίποτα, γιατί εμείς τα χρήματα αυτά θα τα κλέβαμε σε εισαγωγικά από κάπου αλλού και έχουμε τόσες ανάγκες, αγροτική οδοποιία και 1000 άλλα πράγματα. 2. Το νομικό πρόσωπο κύριος του γηπέδου και των εγκαταστάσεων που βλέπετε γύρω-γύρω είναι το νομικό πρόσωπο αθλητισμού πολιτισμού. Αυτό το νομικό πρόσωπο είναι υποχρεωμένο κατά νόμον και νομιμοποιείται να διεξάγει ό,τι πρέπει να διεξαχθεί. Όμως έπεσε πρόταση και την οποία αποδέχομαι από τον κύριο Υπουργό Αναπληρωτή να αναλάβει, και είναι αυτό το νόημα της συσκέψεως που θα κάνουμε τώρα στο χώρο του Περιφερειακού Συμβουλίου, η Γενική Γραμματεία Αθλητισμού, δηλαδή ο ίδιος ο κύριος Ιωαννίδης, με το έμπειρο στελεχειακό πάσης κατηγορίας και φύσεως προσωπικό το οποίο διαθέτει, να αναλάβει με προγραμματική σύμβαση και με ευθύνη του Δήμου, ο οποίος διαθέτει τεχνική υπηρεσία για να παρακολουθεί την πρόοδο των εργασιών, ας έχουν και τους δικούς τους, συνολικά την ευθύνη της κατασκευής του γηπέδου αυτού. Να γλιτώσουμε από μπερδέματα εμείς και όποιες δυσαρμονίες ενδέχεται να προκύψουν. Χαίρομαι πολύ. Αυτή η πρόταση είναι σωτήρια. Τρίτον, δεν είναι όμως μόνο το γήπεδο. Ήδη εγένετο συζήτηση και θα πάμε τώρα στο κολυμβητήριο για την άλλη μεγάλη αμαρτία του παρελθόντος. Τώρα που βρήκαμε παπά, δηλαδή, θα θάψουμε και τη ζωντανή. Δεν φέρει κανείς ζωντανός από εδώ κάτω αν δεν υποσχεθούν και επίλυση του άλλου προβλήματος, αλλά προέχει το γήπεδο πάνω απ' όλα. Γιατί και η ευσάθεια του άλλου κτηρίου, ξέρετε, μας καταταλαιπώρησε και ήταν η κυρία Καλογύρου, η οποία είναι εδώ, η οποία έκλεισε και το ένα και απειλεί να κλείσει και το άλλο. Το στάδιο δηλαδή αυτό εδώ το έχει κλείσει. Και απειλεί να κλείσει και το άλλο, και το κολυμβητήριο. Θα χτυπηθεί θανάσιμα ο ναυταθλητισμός, κυρίως των μικρών παιδιών, των γονέων που αγωνιούν για αυτά τα πράγματα, και εμείς προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε και τις δύο αυτές έκτακτες, έκρηθμες καταστάσεις. Από πολύ καιρό παραλάβαμε ένα στάδιο το οποίο δεν είχε άδεια οικοδομική και κάναμε άδεια οικοδομική και νομιμοποιήσαμε και εκείνο εκεί κάτω το κηλικείο που ήταν παράνομο εντελώς. Ευχαριστώ ακόμα μια φορά όλους όσους εργάστηκαν, τον κύριο Περιφερειάρχη, κυρίως την ομάδα η οποία μας έδωσε τη μεγάλη τιμή, και αν κουβεντιάζουμε για αυτά όλα τα πράγματα είναι ο κύριος Μιχαλάκης με τους συνεργάτες του, και η ομάδα της ΑΕΛΚ, στην οποία εύχομαι ακόμα μια φορά και ευχόμαστε όλοι οι Λέσβοι καλή επιτυχία με την νέα αυτή ιδιότητά της να μετέχει δηλαδή στην πρώτη εθνική κατηγορία στην Champions League. Και σας ευχαριστώ και εσάς τους δημοσιογράφους, ειλικρινά, που βοηθάτε προς αυτή την κατεύθυνση. Τώρα τι θα γίνει με άλλα πράγματα θα τα δούμε. Ωραία, δευτερεύονται και τα Η Καλονή, η Καλονίτσα τους ένωσε όλους. Και πρώτα απ' όλα τον άρχοντα της χώρας μας, τον κύριο Πρωθυπουργό, τον κύριο Σαμαρά, ο οποίος έσκυψε πάνω στο πρόβλημά μας και έδωσε λύση. Θέλω να ευχαριστήσω
Υπουργό, τον κύριο Ιωαννίδη, τον Υπουργό μας, τον κύριο Αθανασίου και τον κύριο Γιακαλή. Ο κύριος Γιακαλής άναψε τη σπίθα και ο κύριος Αθανασίου έβαλε φωτιά σε όλους. Είμαι πολύ χαρούμενος που συνεργάζομαι, που γνωρίζω αυτούς τους ανθρώπους. Απλά ένα μεγάλο ευχαριστώ. Αισθάνεστε δικαιωμένος, κύριε Μιχαλάκη, τώρα που όλοι βοηθούν την Καλονία ώστε να αποκτήσει επιτέλους το γήπεδο, γιατί έπρεπε να υπήρχε σε αυτή την ομάδα. Απόλυτα δικαιωμένος είμαι, Ήθελα όμως πιο γρήγορους ρυθμούς, θέλω πιο γρήγορους ρυθμούς από το Δήμο. Ο Δήμος δεν πρέπει να περιμένει να φτάσουμε σε αυτό το σημείο για τεχνικές υπηρεσίες τις οποίες έχει να μην τις ενεργοποιεί, να δίνει λύσεις. Πρέπει να προβλέπεις. Ο Δήμος δεν πρόβλεψε. Έχει τεχνικές υπηρεσίες. Έπρεπε να προβλέψει. Είμαι πολύ ευχαριστημένος όμως, του αντιδράει τώρα ο Δήμος ενεργά. Ο κύριος Ιωαννίδης ξεκαθάρισε ότι θα γίνουν όλα αυτά πολύ εύκολα και πολύ γρήγορα. Δηλαδή, που σημαίνει ότι η Καλονία από την πρώτη αγωνιστική θα παίζει εδώ. Ναι. Είδατε, ο κύριος Ιωαννίδης ήταν απόλυτα σίγουρος, μας βεβαίωσε, μας διαβεβαίωσε και το ενδιαφέρον είναι πάρα πολύ μεγάλο. Το βλέπετε όλοι σας. Νομίζω ότι έχοντας τον κύριο Αθανασίου στο πλευρό μας, στο νησί μας επάνω, είναι μεγάλο το κέρδος μας. Εσείς ξεκινήσατε με της ομάδας? Ξεκινάμε κι εμείς. Μεταγραφές έχουμε χρόνο, τα δουλεύουμε, τα πάμε σιγά σιγά. Σιγά σιγά, παιδιά. Εδώ προέχει. Εμείς κάναμε έναν άθλο. Ανέβηκε η ομάδα στην Α' Εθνική, ανέβηκε στη Super League. Εδώ πρέπει να γίνει τρίαθλος τώρα. Να συγκεραστούν όλες οι διαφορές και τα πάντα και να ξεκινήσει εδώ πέρα να γίνει το γήπεδο όπως πρέπει. Αυτό. Θέλω να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά Πρωθυπουργό, Υπουργούς, τον κύριο Αθανασίου, τον κύριο Ιωαννίδη και τον κύριο Γιακαλή. Ωραία, ευχαριστώ.